Τα δυο μου παιδιά ήταν τα πρώτα που σκοτώσανε, που πηγαίνανε κάτω στα σημαδιά. Τα σκότωσανε στο Κοντιγάδι κατά την Πάτρα. Οι Γερμανοί που ερχόσανε για τα Καλάβρητα. Τον άντρα μου και το άλλο μου παιδί το σκότωσαν εδώ με τους άλλους στην εκτέλεση. Εδώ στα Καλάβρητα. Εκεί στο σχολείο μας χώρισανε. Χώρια για τους άντρες, χώρια για τα γυναίκες με τα παιδιά τα μικρά. Κάποια ώρα είδαμε τα σπίτια μας, εκαιγώσατε, φωτιά είχανε και εκαιγώσατε. Μόλις βγήκαμε στο βράδυ, κάκε το σχολείο. Μετά εμείς πού να πάμε, για να πάμε πάνω στα σπίτια μας εκαιγώσατε, ήτανε φωτιές, επέφταν τα σπίτια. Και κάμαμε κάτω κατά το ποτάμι, εκεί. Έπειτα μας φώναξε μια γυναίκα, δεν ξέρω, μας είπε «Μαρή, κακομοίρες, τους άντρες τις σκοτώσανε και τα παιδιά μας». Εκεί στο καμπί το χωράφι. Δεν είχαμε ούτε ξινάρια, ούτε τίποτα να σκάψουμε. Παρά τους επέρναμε, εσκάβαμε με τα νύχια, χάμι χώμα, βάναμε στην ποδιά και τους σκεπάζαμε. Την άλλη μέρα πηγαίναμε, ξέρεις, και τις τρώγανε τα σκυλιά. Έχασα τον άντρα μου με το παιδί μου, 3 μου αδέρφια, 2 μου κουνιάδια, του αδερφού μου παιδί και του κουνιάδου μου παιδί, 9. Οι άντρες δεν κρυφτήκαν, ζήσαμε στα τρομάρια, όλοι στο σχολείο. Εγώ, τη Ρήνη αγκαλιά και τα άλλα παιδάκια μου, άλλα 6 παιδιά με το αγόρι μου. Πήγαμε στο σχολείο και πήρανε τους άντρες χώρια, τις γυναίκες χώρια. Πασεβάναν σε ένα δωμάτιο. Σκούζανε. Πού είναι οι άντρες, πού είναι οι άντρες. Τα μωρά, τον Μιχάλη και τον Αλέξη. Και τα ήσανε χρονιάρικα, ούτε και χρονιάρικα καλά. Ήμουν 12 χρονών όταν εκλείστηκα μέσα στο σχολείο. Κοντά μου ήταν η μάνα μου, τα 2 μικρά αδερφάκια μου, τα οποία δεν μπορούσαν μόνα τους να κυκλοφορήσουν, και η αδερφή μου 8 χρονών. Είπαμε ότι βάλανε φωτιά στο σχολείο. Δεν με ένιωξε, είχα πάθει τέτοια ταραχή και πόνο για τους δικούς μας και δεν με ένιωξε αν θα πάθω τίποτα. Αμέσως, μαμά, λέει, μόλις άκουσε τη γη, είπε, μαμά, τότε συνήρθα. Έπεσα στην πόρτα και είχα από το χέρι μου το έναν αδερφό μου. Και ήμουνα κάτω ξαπλωμένη και με πατούσανε. Το μικρό το έχασαμε στο σχολείο, την Αμαλία μου την πατήσανε. Ότι βγήκα όξω πατώντας εγώ από το σχολείο. Πέσανε ο κόσμος όλος απάνω. Ευτυχώς ότι πήρα και τα παιδιά μου και τα πήρα ζεβασβάρνα και τα πήγα μέσα στο άλλο κόσμο. Αλλιώς ο ένας, ο μεγάλος, θα είχε σκοτωθεί. Και εγώ καθόμουν εκεί να φυλάξω τη θεία μου, ώσπου έβγαινε ο κόσμος λίγος κατ' λίγο να πούμε για να μπορέσω να την βγάλω έξω. Το κύμα που ήρθε να βγει έξω, όλοι μαζί με πήραν μπροστά και δεν είδα τι έγινε και έχασα και τα παιδιά και τα πάντα. 4 παιδιά είχα, 3 κορίτσια και το Μίμη 4. Σκοπήσαν οι γυναίκες. Άλλοι από εδώ, άλλοι από εκεί, άλλοι περάσαν απέναντι. Εγώ έτρεχα με τα παιδιά και έλεγα να πάω στο μεγάλο Γιοφύρι και μπήκα μέσα στα λιβάδια και είπαν ότι στο μεγάλο Γιοφύρι έχουν στήσει πολυβόλα και γύρισα πάλι. Εγώ ζω, λέει, αλλά από ανθρώπους ξεγράφτητους. Η μάνα μου έκατσε με τα μικρά παιδιά. Εγώ με τη θεία μου ξεκινήσαμε τρεχάλα και πήγαμε στην εκτέλεση. Ο αδερφούς μου βάστηκε το τσιγάρο του έτσι. Ακόμη κάπνιζε το τσιγάρο του. Βλέπω τον πατέρα μου να μου κάνει νόημα, να πάω κοντά του. Πάω κοντά στον πατέρα μου, ο οποίος έβγαζε αίμα από το στόμα, γιατί είχε στους πνεύμονες τραύματα,
και μου λέει πάμε στο σπίτι. Όταν πρωτοπήγαμε, εκεί πάνω και βάσταγα το παιδί, να φωνάζει «Μπαμπά μου, μπαμπά μου, μπαμπά μου». Τίποτα να τους δώσω, τίποτα δεν φάγανε. Όταν ήρθαμε εδώ, πήγαμε στη Μαρία την Ξαπράλου του Χαλκιά από κάτω και η Μαρία είχε γλιτώσει, είχε πετάξει η μητέρα της τραχανά απ' έξω και έβαλε και τάβρωσε και τα τάιζε με τα χεράκια της η Μαρία. Πήρα τα παιδιά κίστα στο σπίτι και εγώ ήταν το σπίτι. Τι να φάνε, λιποζημάγανε από την πείνα. Τι να φάνε, ποιος του να τους δώσει να φάνε. Εγώ το βράδυ εκείνα και ήμουν από κάτω μία πέτρα. Και πάω στο σπίτι, τούρκωσα από κάτω μια πέτρα με τα παιδιά. Μόνη μου. Και έσκουζα μόνη μου, είχα κανένα, γκουρλίαζα όλη τη νύχτα. Η τρίτη ήταν που κουβαλάγαμε τους άντρες χασούροντα. Όλες οι γυναίκες. Μαζευτήκα και πήγαινε η καθεμία να μαζέψει τον άνθρωπό της. Με τις κουβάρτες που είχαν στα χέρια τους, που είχαν πει από μία κουβάρτα να πάρουν τα χέρια, τις βάλαμε μέσα, έναν και τους μαζεύαμε στο νεκροταφείο. Σώσαμε την απλάδα πάνω και τους βάλαμε απάνω και τους φέρναμε τέσσερις γωνίες της κουβέρτας και τους κατεβάζαμε κάτω και μετά πηγαίναμε, φέρναμε και τον άλλο. Με τα χέρια παλεύαμε να τους θάψουμε. Όταν τους βάλαμε μέσα, δεν μπορούσαμε να τους σκεπάσουμε. Αρχίσαμε από τα πόδια και όταν φτάσαμε στο κεφάλι μας ήταν αδύνατον να ρίξουμε το χώμα πάνω. Ήτανε αυτή η καρδιά του κοιμωνιού, 13 δικαίωτη. Και τρέμαμε έτσι σαν τα ζαγάρια. Όπως το φύλλο τρέμει από το κλαρί, έτσι τρέμαμε εμείς. Και ζήσαμε. Ήτανε γεμάτο αίματα. Ούτε είχα να αλλάξω, δεν μπορούσα να αλλάξω. Με τι να αλλάξω. Δεν είχαμε τίποτα να αλλάξω. Καιρούς και σαμάνι το πόρτα. Σερίζαμε εμείς οι γυναίκες, όλα τα πιάσαμε αναχέρι μας. Έστερνα εγώ, στάρια. Ό,τι έκανε ο άντρας μου τα έφτιασα εγώ, ούλα. Και πάντρεψα τα κορίτσια. Είναι 1-2 χρονών, στην αγκαλιά, με 2 κουβέρτες που το δίπλωσα. Μας πήγαν στο σχολείο και μας βάλανε τον ένα, τους άντρες δεξιά και τις γυναίκες αριστερά. Και καίγαν τα σπίτια και βγήκαν οι άντρες στο πίσω μέρος, στο προάβλιο και τους ανεβάσαν πάνω στο καπί του χωράφι. Τους εξετέλεσαν και μετά τους δώσαν και τη χαριστική βολή, να μην μείνει κανένας. Παιδάκια μικρά, 12 χρονών παιδί, εγώ όσα πήγαν με τον πατέρα τους, σκοτώσαν όλα. Μετά κάποια γυναίκα από τη μέσα που είμαστε πήδηξε έξω και άνοιξε την πόρτα. Και βγήκαμε. Εγώ βγήκα τελευταία. Είχα μικρό παιδί στην αγκαλιά. Βγήκαμε κάτω, κατεβήκαμε κάτω από το σταθμό προς το ποτάμι κάτω και μετά αργά το απόγευμα ήρθε κάποια και μας λέει τα καλά νέα. Ανεβήκαμε πάνω, εγώ άφησα το παιδί μου με την Ελενίτσα του Πάσχου στο προάβλιο του γυμνασίου και πήγα μέσα, πήγα πάνω και τον έφερα από τη μία κουβέρτα τον έβαλα και κάθε 5 βήματα άλλαζα άνθρωπο. Όπως πηγαίναν προς τα πάνω με βοηθάγαν κάθε 10 μέτρα και τον έφερνα ώσπου τον πήγα στο νεκροταφείο. Και τον σκέπασα και έφερα. Λοιπόν, φτάσαμε εκεί με τον αδερφό μου, πρωτού πλησιάσουμε την πόρτα, ο αδερφός μου, ο οποίος φορούσε κοντά παντελόνια,
ένιωσε ένα ψύχος και έβαλε την κουβέρτα στην πλάτη του και τυλίχτηκε. Αυτό ήταν και το σωτήριό του, διότι οι Γερμανοί όταν το είδανε νόμιζαν ότι είναι κορίτσι. Εμάς, όταν μας κρατούσαν απ' έξω, είχε φύγει η πρώτη ομάδα των ανδρών προς την εκτέλεση και μας κρατούσαν στο προαύλιο, διότι οι αριστερά αίθουσες του σχολείου ήταν γεμάτες από γυναικόπαιδο. Κάποια στιγμή εμείς ανησυχούσαμε, έφτασαν οι γονείς μου, ο πατέρας μου και η μητέρα μου με το μωρό στην αγκαλιά, και τη μητέρα μου την κράτησαν στο προαύλιο, ενώ τον πατέρα μου τον πήραν και τον οδήγησαν στις δεξιά αίθουσες μαζί με τους άλλους άντρες. Δεν πέρασαν 5 λεπτά, δηλαδή αν καθυστερούσαν 5 λεπτά ο πατέρας μου θα ζούσε μετά. Δεν πέρασαν 5 λεπτά και βλέπουμε στο διάδρομο του σχολείου, στον κεντρικό διάδρομο, ένα Γερμανό να έχει μια ζακέτα, μια κουβέρτα και ένα παγούρι μεγάλα που είχε για το παιδί μαζί του ο πατέρας μου. Και φώναζε σε ποιον ανήκουν αυτά. Τότε έτρεξε η μητέρα μου και εμείς τα παιδιά πήγαμε από κοντά και είδαμε το εξής τρομερό. Τον πατέρα μου, ο οποίος σε δάκρυσε, σήκωσε το χέρι και μας χαιρέτησε και ήταν η τελευταία φορά που τον βλέπαμε και μας έβλεπε. Έφυγαν οι άντρες και μετά βγήκαν οι Γερμανοί με όπλα στα χέρια, με τη λέξη ράου, δεν ξέρω τι θα πει ράου. Ράους, πώς λέγεται. Μας έβαλαν εμάς μέσα στις δεξιά αίθουσες του σχολείου και δεν μας κλείδωσαν, μας φρουρούσανε. Ήταν κάτι το τρομερό. Εγώ δεν ήθελα να καθίσω μέσα στο σχολείο, φώναζα, είχα επαναστατήσει. Εκείνη τη στιγμή ο επιθεωρητής του σχολείου, ο οποίος με είχε βαφτίσει ο κουνιάδος του, με είδε και με πήρε αγκαλιά και προσπάθησε με κάθε τρόπο να με καθησυχάσει. Το ίδιο βέβαια γινόταν το ανάλογο και με τα άλλα παιδιά. Εμείς μείναμε κλεισμένοι, ενώ οι άντρες, όπως σας είπα, και η δεύτερη φάλαγγα ανέβαινε, θα σας αφηγηθώ μετά πώς ανέβηκαν στον τόπο της εκτέλεσης. Έγκλεισε μέσα στο σχολείο. Το πρώτο που είδαμε ήταν τους Γερμανούς να περνούν από το δρόμο, τον κεντρικό, που κατέβαινε προς το σταθμό, με τη λία που είχαν κάνει από τη λαιλασία, από τράπεζες, από σπίτια, από καταστήματα κλπ. Διότι τα γδίσαν όλα πρώτα. Ήταν δηλαδή, αυτό ήταν η ομάδα του Πλιάτσικου. Μάλιστα. Μετά ήρθε η ομάδα η οποία άρχισε την πυρπόληση. Θυμάμαι, οι Γερμανοί καθόντουσαν, πολλοί Γερμανοί έξω από το σχολείο, άλλοι στο γήπεδο που ήταν ελεύθερο εμπρός με τα όπλα τους, και θυμάμαι το βλέμμα τους και το σαρκαστικό τους γέλιο και δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Σαν να έλεγε καλά σας κάνω. Την ώρα που η δασκάλα μου, η Αγλαία η Κόντι, φώναξε «Φωτιά μας καίνε», γιατί είδε να βγαίνουν οι φλόγες από τα παραθυράκια του υπογείου, τότε τραβάει το σειρματόπλεγμα, γιατί τα παράθυρα είχαν σειρματόπλεγμα το Δημοτικό Σχολείο, γιατί το είχαν χρησιμοποιήσει ως οι Ιταλοί για τους κρατουμένους, και πέφτει κάτω. Είναι οι στιγμές εκείνες, δεν βρίσκω λόγια να τις περιγράψω. Ο πανικός, η ασφυξία από τον καπνό, από τη φωτιά, ολόγυρα τα σπίτια μας τα βλέπαμε να καίγονται, και τότε ορμούσαμε στις πόρτες κλειδωμένες και σε μια πλέον αίθουσα που ήταν συνεχώς, ήταν η αδελφή μου με το μωρό της και έκλαιγε και φώναζαν και οι γέροντες τυλιγμένοι να βογκάνε, και μια απελπιστική κατάσταση μέσα σε εκείνο το χώρο. Ένα κύμα που πηγαίναμε στη μια πόρτα κλεισμένη, στην άλλη που κάποτε βρέθηκε αυτή η πόρτα να είναι ανοιχτή και ορμήσαμε, και όταν φτάσαμε στο προαύλιο οι Γερμανοί μας κοιτούσαν με τα απλοπολιβόλα στα χέρια και νομίζαμε πια ότι επειδή κάπως βγήκαμε με τη βία και με τη πολλή προσπάθεια ότι θα μας εκτελούσαν. Και όταν γύρισα και είδα τα καλάβρητα ζωσμένα στις φλόγες, να μην φαίνεται τίποτα, παρά μέσα από την ομίχλη, οι καπνοί και οι φλόγες νεβαίνουν στον ουρανό και να είναι σαν μια κοιλίδα αίμα ο ήλιος, τρόμαξα και είχα το κλειδί στα χέρια μου, δεν ξέρω γιατί οι μεγάλοι το δώσαν σε μένα, το κλείδωσαν το σπίτι, και με μια ηρωνία το άφησα να γλιστρήσει και να πέσει και να πω αυτά. Το χάραμε καμπάνα, καλή ώρα τώρα. Συνέπεσε να είναι και η ίδια στιγμή. Κατεβήκαμε, μπήκαμε από αυτή την πόρτα, μας βάλανε ακριβώς σε αυτό το σημείο εκεί πέρα. Ήταν η μάνα μου, ο πατέρας μου, ο μπάρμπας μου, οι αδελφάδες μου, η θιά μου και τα 4 παιδιά της θειάς μου. Πήγαμε εκεί πέρα και μας είπαν να πάρουμε μια κουβέρτα, λίγο ψωμάκι και ό,τι άλλο. Πήραμε κάτι, πήγαμε εκεί,
αμέσως οι Γερμανοί, εμείς σχεδόν ήρθαμε από τους προτελευταίους, να σου δώσω να καταλάβεις. Και το παιδάκι αυτό ήταν 13 χρόνων. Πήγα να το πάρουν τον ξαδερφό μου, το μεγαλύτερο. Και το πιάνει η μάνα μου από εδώ και του λέει δικό μου παιδί, πίκουλο του λέει. Επειδή κάπως εμείς ζήσαμε και τους Ιταλούς και ξέραμε κάτι λίγα Ιταλικά. Και του λέει πίκουλο και το πήρε. Τους βάλαμε από αυτή την πόρτα, τους περάσανε από εκεί, τους πήγανε μετά πάνω σε μια λαγκαδιά και τους φτάσανε στην εκτέλεση. Μισή ώρα, μια ώρα, μετά φωνάζανε στην άλλη αίθουσα. Βάλανε φωτιά, μας καίνε. Εμάς δεν μπορώ να πω, δεν αισθανθήκαμε ζεστασιά από κάτω. Δεν μπορώ να πω ψέματα. Θα ξεκινήσει από εκεί και θα ερχόντουσαν προς τα δόθε. Ώσπου να γίνει όλη αυτή ένα μπαμπούλα και λοιπά, μπαμ. Εδώ πέρα ήταν μια λάνα, δεν ήταν σπίτια. Και ανοίξανε φωτοβολίδες πράσινες. Ανοίξανε την πόρτα, κατάλληλους ότι ήταν Αυστριακός αυτός που μας άνοιξε. Εγώ αν θέλω το πιστεύω, αν θέλω δεν το πιστεύω. Το λένε γιατί έδειξε πιο πολύ ανθρωπιά ο Αυστριακός. Λένε εντάξει μου τον σκότωσαν πιο κάτω. Κατά κάποιο τρόπο δεν ευρεθήκε το πτώμα του. Όπως τότε το πιστεύαμε. Γιατί είμαστε πονεμένοι, είμαστε αυτά. Φύγαμε, άλλοι κάναν προς τα πάνω, άλλοι κάναν προς τα κάτω, εμείς κάναμε προς τα κάτω. Όταν φτάσαμε σε ένα σημείο πια, ήταν έτσι ομίχλη, ο ήλιος ήταν κατακόκκινος. Λες και μαρτυρούσε ότι χάθηκε ο κόσμος όλος. Γεννήθηκα το πρωινό της 13ης του 1943. Η μητέρα μου την έπιασαν οι πόνοι εκείνο το πρωινό. Ο πατέρας τότε 12 ετών. Λέει στον πατέρα μου, πατέρα κατέβα από το ταβάνι, διότι οι Γερμανοί είπαν όποιον βρουν στο σπίτι θα τον σκοτώσουν. Έχουν δώσει εντολή να μαζευτούμε όλοι στο δημοτικό σχολείο. Δώσαν το λόγο της στρατιωτικής τους τιμής ότι δεν θα σκοτώσουν κανέναν. Απλώς θα τους μεταφέρουν σε άλλο μέρος ασφαλές από τους αντάρτες. Ήρθε ο πατέρας μου, με είδε που είχα γεννηθεί και έφυγε και πήγε και τον σκότωσαν μαζί με τους άλλους.